Φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω έναν εξαιρετικό χαλβά μέσα σε φόρμα. Θα του δώσω σχήμα, αλλά και χρώμα. Θα μπουν μέσα γλυκά και θα δείτε πόσο ωραίος είναι, πόσο αφράτος χαλβάς γίνεται. Και τα υλικά μας, Μιχάλη μου. Εσαρακοστή, θέλουμε να τρώμε κάτι νηστίσιμο. Και αξίζει τον κόπο να το δοκιμάσετε και τούτον το χαλβάν. Έχω δύο χαλβάδες μέσα στο κανάλι, αλλά τούτος είναι διαφορετικός. Εδώ έχω βάλει 1250 γραμμάρια νερό, κρύο από τη βρύση. Δηλαδή είναι 5 φλιντζάνια. Και θα ρίξω μέσα έναν φλιντζάνι ζάχαρη 250 γραμμάρια. Τσίνο που θα δω και την ωραία νυφή στο χαλβά είναι το σιμιδάλι. Το σιμιδάλι μου δεν είναι το λεπτό, είναι το κανονικό. Και θα βάλω ένα φλιντζάνι. Είναι περίπου 170 με 180 γραμμάρια. Η αναλογία 5 προς 1, δηλαδή 5 φλιντζάνια νερό και ένα φλιντζάνι σιμιδάλι, ειλικρινά. Και ένα φλιντζάνι ζάχαρη. Η ζάχαρη δεν είναι τόσο, πάνω κάτω πάει, αλλά τούτη η αναλογία χαλβά και νερού μας δίνει μια ωραία υφή, έναν εξαιρετικό χαλβά. Δεν είναι εκείνος ο πηχτός ο χαλβάς, είναι μια κρέμα που μπορεί τούτον το χαλβά να τον χρησιμοποιήσουμε και στα σάμισι. Έχω φίλες μου από Ελλάδα, δεν ξέρουν τα σάμισι, είναι έναν ωραίο έδεσμα κυπριακό. Στα πανηγύρια υπάρχουν πολιτές με τα σάμισι μαζί με τους λοκουμάδες, είναι και τα σάμισι. Και επίσης θα βάλω, για να αρωματίσω, ένα φακελάκι βανίλια, 5 γραμμάρια. Έχω το ανθόνερο, μπορεί να βάλουμε, είναι 30 ml, 3 κουταλιές. Έχω εδώ ένα φλιντζάνι περίπου κομμένα γλυκά. Είναι καρυδάκι, είναι μελιτζανάκι, είναι περγαμόντο. Συνολικά είναι ένα φλιντζάνι, είναι 150 με 160 γραμμάρια. Τούτο το μελιτζανάκι μου, επειδή έχει χρώμα, χρωματίσει το χαλβά. Να, θα μου χρωματίσει, θα σας δείξω τον προηγούμενο που έχω κάνει. Δεν έβαλα άλλο χρώμα και έχω και εδώ χοντροαλεσμένα φιστίκια γυριστά χαλεπιανά που θα βάλω στη φόρμα μου από κάτω και από πάνω. Η φόρμα είναι 21,5 περίπου. Περίπου, ναι. Γεμίζει η φόρμα τούτη. Και πάμε με την εκτέλεση. Πάμε να ρίξω τη ζαχαρίτσα μέσα. Πάει. Ανακατεύουμε και πάμε στη φωτιά. Ποδιά. Βέβαια, την ποδιά μας, φίλες μου, απαραίτητη. Διαλύθηκε τη ζάχαρη. Ρίχνω την βανίλια μου, μπαίνει η βανίλια, να πάρει το άρωμα. Πάντως όσοι τον δοκιμάσαν την καθαρά Δευτέρα, ήταν ενθουσιασμένοι με το χαλβά. Ήταν ανάλαφρος, όλοι έλεγαν ότι είναι εξαιρετικός χαλβάς, ελαφρότατος στη γλύκα, πολύ ελαφρύ. Δεν έβαλες πάλι ένα φλιντζάνι. Ναι, η ίδια η αναλογία που δείχνω τώρα είναι αυτή που έκανα το χαλβά της καθαράς Δευτέρα. Πάντως ήταν εξαιρετικότατος. Φτιάξτε τον κι εσείς φίλοι και φίλες, ακριβώς όπως σας λέει η Ελίζα, για να έχετε μέτρο σύγκρισης. τη δεύτερη φορά φτιάξτε τον όπως θέλετε. Ας τον κάνω μια φορά όπως λέω την αναλογία τούτη και ξαναμιλούμε. Το ανθόνερο μου θα το ρίξω στη φόρμα. Όλο. Όλο. Και όσο δεν απορροφηθεί θα πάει στην κατσαρόλα. Ναι. Εβάλαμε την βανίλια για να δώσουμε έναν άρωμα μαζί με τη ζάχαρη. Και τώρα μόλις κοχλάσει θα ρίξουμε το σιμιδάλι λίγο. Αν δούμε και μας σηκώνεται προς τα πάνω θα χαμηλώσουμε τη φωτιά μας. Θα τον υψίσουμε ωραία, θα βάλουμε και τα γλυκάκια μας. Άρχισε και κοχλάζει το νερό. Ναι. Οπότε προσθέτουμε λίγο το σιμιδάλι. Και χαμηλώνω τη θερμοκρασία γιατί αφρίζει. Χαμήλωσα και τη θερμοκρασία. Μπορείς που αφρίζει. Ναι. Ρίχνουμε λίγο και να κατέβουμε. Εύκολη συνταγή. Εύκολος. Πάνε και τα γλυκά σου, τα διάφορα. Γλυκάκια. Ό,τι γλυκά θέλει μπορεί να βάλει ο καθένας. Γλυκά του κουταλιού, φίλοι. Γλυκά του κουταλιού. Και τα βάζεις μέσα. Τα βάζω μέσα και είναι εξαιρετικά. Θα πάνε Τα όλα. γλυκά τούτα αισθάνεσαι τα. Λίγο, ούτε τα εξέπλυνα. Δεν τα ξέπλυνα, απλώς τα εσκούπισα με ένα χαρτί κουζίνας. Και τα έκοψα. Το ροζ που παίρνει το χρώμα.
Το χρώμα είναι που τα μελιτζανάκια μου. Έχω συνταγή για το μελιτζανάκι. Εσείς φίλες μου, αν θέλετε να βάλετε χρώμα, δεν θα βάλετε. Εγώ ακολούθησα τη συνταγή την παραδοσιακή και έβαλα. Είναι σε χρώμα που μπαίνει σε ζαχαροπλαστική. Αλλά έχει και φορές που έβαλω. Παίρνει ένα απαλό ροζ χρώμα. Εσείς αν με βάλετε μελιτζανάκι, δεν θα πάρει το χρώμα. Να μείνει άσπρο. Ναι, αν είναι άσπρο το μελιτζανάκι, θα μείνει άσπρο. Θα κατέβουμε. Τώρα θα περιμένουμε να δούμε φυσαλίδες. Ναι, κάνουν και τούτοι φυσαλίδες, όλες οι κρέμες. κρέμες. Άμα δεν κάνει, σχίζουσι. Κάνει να ψηθεί καλά το σιμιδάλι. Να ανοίξει, είναι σιτάρι. Κατέβομαι και έμεινε μας το αρθό νερό που το έχω μέσα στη φόρμα και να το ρίξω στο τέλος και το αρθό νερό. Πρέπει να ανακατεύεται, δεν που αφουσκώνει, άμα το αφήσω θα ξεχυλήσει. Πρέπει να γίνει σαν μια κρέμα. Εγώ το μεταφέρω και στο μικρό το μάτι στο τέλος. Όπως κάνω πάντα σε όλες τις κρέμες μου. Είναι ωραία χρωματά. Άμα μπει το αρθό νερό, θα είναι η απογείωση. Μου το άρκεψαν και κάμιτες μου πουλήθρες του ίδιου. Βλέπεις το. Το κουτάλι τώρα. Ναι, και με το κουτάλι μου. Στο τέλος βάλω και το αρθό νερό. Συνεχίζουμε όμως να το ανακατεύουμε, να ανοίξει καλά το σιμιδάλι. Είναι σημαντικό τούτο. Να μην είναι ομού μέσα το σιμιδάλι. Θέλει να ανοίξει για να γίνει ωραία η κρέμα. Να βαρύσει και το κουτάλι μας, να είναι πιο βαρετό. Αρχίζει να πίζει δηλαδή. Πίζει βέβαια. Τούν την υφή όμως, τούν την υφή. Να δείξουμε έτσι. Θέλω να δω πώς θα καταλάβουμε ότι φτάσαμε στο τέλος και θα σβήσουμε τη φλόγα. Εκτός από τις φυσαλίδες που είδαμε. Και οι γραμμούλες, Μιχάλη, αρχίσαν και γίνονται οι γραμμές. Άρα πίζει η κρέμα μας. Και συνεχίζουμε. Θέλω να μου πεις πώς θα καταλάβουμε ότι ήρθε η ώρα να σβήσουμε τη φλόγα. Και να πάει η κρέμα μας στη φόρμα. Βλέπεις που άρχισαν και κάνουν οι γραμμές. Διότι ο άπειρος θα δυσκολευτεί. Ακριβώς. Τώρα δεις τις φυσαλίδες. Θα κάνει τις φυσαλίδες του, αλλά βλέπεις, τις γραμμές βλέπεις τες. Τώρα είσαι στην πιο μικρή φλόγα, έτσι. Ναι. Αλλά όχι στο χαμηλό, στη μικρή φλόγα. Στο μικρό μάτι, στη μέτρια φλόγα. Ναι. Βλέπεις τη γραμμούλα που πάει πίσω από το κουτάλι. Αλλά να το ανακατέψουμε άλλο 5-6 λεπτά πίσω από τις φυσαλίδες. Και μετά τις φυσαλίδες συνεχίζουμε το ανακάτεμα και το βράσιμο σε χαμηλή φλόγα για ακόμα 5-6 λεπτά. Να σιγουρευτούμε ότι ψήθηκε καλά το σιμιδάλι, άνοιξε, για να έχουμε υπέροχο χαλβά. Ναι, βέβαια. Είναι μόλις δούμε τις φυσαλίδες τέλειωσε. Όπως συμβαίνει σε άλλες κρέμες. Όχι, τούτη θα την ανακατέψουμε 5-6 λεπτά και μετά. Αυτές είναι οι φυσαλίδες, οι καλές. Οι έντονες. Αυτές πρέπει να δούμε. Που είναι όλη την επιφάνεια. Ναι. Βλέπεις, σε όλη την επιφάνεια. Παντού. Έτοιμο. Γιατί έγινε σαν κρέμα, δε. Πάμε. Φίλες μου, να βάλω στη βάση. Λίγα σπασμένα φιστίκια γίνης. Να πιάσει παντού για να είναι όμορφο παντού. Όχι να έχει αλλού πολλά και αλλού λίγα. Ναι. Είναι η επιφάνεια από να έρθει μετά από πάνω. Όταν θα το βγάλουμε από τη φόρμα. Και τώρα πώς θα το μεταφέρεις. Έφουασε. Μπράβο. Να μην μετακινηθούν τα ακριβώς, φιστίκια. Τα φιστίκια που σε ήθελα. Ξέρω το. Να μετακινηθεί. Απλώς ένα χέρι. Φίλες μου, βάλω από πάνω. Πάλι, αφού έχουμε μια ωραία εμφάνιση. Τραβά το μάτι. Αυτός είναι ο χαλβάς μας, φίλες μου. Πανεύκολος, όμορφος, γεμάτος χρώματα, ανοιξάτικος, πασχαλινός για τώρα τις νηστείες, αλλά και παντός καιρού. Ανάλαφρος, όπως λέω εγώ. Και παγωμένος είναι ωραίος κρύος. Ήδη έχω μέσα στο ψυγείο, φίλες μου, που προηγούμενη είναι εξαιρετικός. Νομίζω αρκετά. Πλούσια τα ηλέη σου. Και τώρα θα τον αφήσουμε να κρυώσει και μετά να πάει στο ψυγείο. Φίλες μου, διατηρείται 1-2 μέρες τώρα που είναι
κρύο διατηρείται εκτός ψυγείου. Αν όμως είναι άλλη εποχή, θα μπει στο ψυγείο. Μόλις κρυώσει δηλαδή θα πάει στο ψυγείο. Ναι. Φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες αυτόν τον ελαφρύ χαλβά της Ελίζας. Ακριβώς όπως τον έφτιαξε σήμερα. Έτσι μας τον έφτιαξε και τις προηγούμενες φορές και μας έχει υπεραρέσει. Δώστε like στο βίντεο να το έχετε στα αγαπημένα σας και να το ξαναδείτε όταν θα τον φτιάχνετε. Προωθήστε το και να είστε καλά. Ωραία φίλοι και φίλες από όπου και αν μας παρακολουθείτε. Θα απολαύσουμε τον υπέροχο χαλβά της Ελίζας. Αυτόν τον ανάλαφρο χαλβά με τα γλυκάκια μέσα, ο οποίος όπως σας είπα είναι εξαιρετικός. Δεν τον είναι τα ωραία, που τον κρατείς τρέμει. Είναι εξαιρετικός. Ελαφρύς μυρωδάτων με το αθώο νερό του. Με τα γλυκάκια του μέσα, με τα φιστίκια του απ' έξω. Πολλά ωραίος, πάρα πολλά ωραίος. Ενώ ο προηγούμενος φίλος μου έμεινε ένα κομματάκι, θα το μοιραστούμε με τον Μιχαλάκι μου. Και αν μου αφήκει, νομίζω όπως πάει. Μεγάλο τούτο να φάω και λίγο το δικό σου. Όπως κάνει ο μικρός Μιχάλης που τρώει της Μαρίας. Θα το δείτε, το χαλμά που κάναμε σήμερα θα το δείτε ξεφορματισμένο μετά. Αυτός εδώ είναι ζεστός ακόμα. Είναι ζεστός ακόμα φίλες και φίλοι μου. Και τρώμε από τον προηγούμενο. Πάντως είναι υπέροχος χαλβάς. Φτιάξτε το, πραγματικά σας το εγγυούμε. Και γράψτε μου στα σχόλια αν έχετε στάσεις. Είμαι σίγουρος. Τα γλυκά να τα κόψουν λίγο λεπτοκομμένα, να μην είναι μεγάλα κομμάτια. Φαίνεται σαν και είναι λοκούμι γεροσκήπους. Πάρα πολλά ωραίος. Είναι σαν ένα λοκούμι, μια άλλη εκδοχή του χαλβά με γλυκά φίλες μου από την Ελίζα, για την οικογένειά μου και έχουμε όλους πάρα εσάς. πολλά γλυκά του κουταλιού, συνταγές, δέστετες, όλα υπέροχα. Δοκιμασμένα. Εγγυημένα από την Ελίζα για μένα. Ένα σχεδόν για εσένα. Από μένα γεια, να είστε καλά όπως είπαμε, πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας, πολύ σας ευχαριστούμε για τα ωραία σας σχόλια, να είστε όλοι καλά. Like, εγγραφή, κουδουνάκι και στο επόμενο. Έλα διότι όσο μένω εδώ θα τρώω. Πολλά ωραίο ρε. Επειδή είναι ελαφρύς, μπορείς να φάεις. Άντε φίλες μου. Το τσάκισε ο Μιχάλης. Δεν χρειάστηκε βοήθεια. Ελαφρύς, Άσε καλά. Υπέροχη λαγάνα της Ελίζας. Για τη Δευτέρα της Καθαράς και όχι μόνο. Φανταστικό κατεΐφι. Εδώ έχουμε χαλβά. Χαλβά θα το δούμε αργότερα. Χαλβά θα τον βγάλουμε. Και εδώ η σούπα ξηδάτη φακή. Συνηθίζουμε να την κάνουμε την Καθαρά Δευτέρα και την Αγία Πέμπτη, Αγία Παρασκευή. Εγώ έφαγα ένα μεγάλο πιάτο ψες το βράδυ και ένα σήμερα το πρωί. Και θα πάμε και εκεί που θα πάμε. Από τη φόρμα αργότερα. Άντε χτυπιστώ. Και εδώ οι φανταστικές καθαρισμένες γαρίδες από την Ελίζα.